Σε αλληλομετάθεση ευθυνών επιδίδονται ο ΣΕ με τη Ρυθμιστική Αρχή Σιδηροδρόμων για τα αίτια της τραγωδίας στα Τέμπη. Σε κάθε περίπτωση, όπως προκύπτει από το ρεπορτάζ του Sky, υπάρχει ζήτημα πλημελούς εκπαίδευσης των νέων σταθμαρχών. Αποτέλεσμα ήταν ο μοιραίος σταθμάρχης να έχει αποφυτίσει με άριστα. Αυτό είναι το πολυσέλιδο πόρισμα της Ρυθμιστικής Αρχής Σιδηροδρόμων, με το οποίο ούτε λίγο ούτε πολύ η αρχή κάνει λόγο για πλήρως ανεκπαίδευτους σταθμάρχες από το 2021 και μετά. Ένα πόρισμα που πυροδοτεί κόντρα μεταξύ ΟΣΕ και ΡΑΣ, με τον ίδιο τον Υπουργό Μεταφορών πια να τοποθετείται για το θέμα. Είναι προφανές ότι εάν υπάρχουν τα οποιαδήποτε κενά στα ζητήματα προσωπικού, αυτά θα εξεταστούν. Εάν υπάρξει ζήτημα αναβάθμισης του προγράμματος σπουδών, αυτό θα το αξιολογήσουμε. Καλό όμως είναι να μην ανακύπτουν τα ζητήματα αυτά μόνο εκ των υστέρων, αλλά επίκαιρα. Ζητήματα ελλιπούς εκπαίδευσης και ανεπάρκειας των σταθμαρχών καταγγέλουν στον Sky και έμπειροι εργαζόμενοι του σιδηρόδρομου. Η εκπαίδευση των 4 μηνών θεωρία είναι ανεπαρκής, όπως είναι και η πρακτική ανεπαρκής. Όπως καταλαβαίνετε, η βρώμα είναι από την αρχή μέχρι το τέλος. Ποιος έχει απορριφθεί? Μάμα, εγώ και εσύ καθόμαστε 6 μήνες μαζί και εγώ πάει σου βάζω τα θέματα. Αφήνουν παράλληλα εχμές για την κατόπιν εορτής διαπίστωση της ΡΑΣ. Η ΡΑΣ τι κάνει? Επιρρύπτει μονομερώς τις ευθύνες των ΟΣΕ. Πού ήταν η ΡΑΣ όταν γινόταν η εκπαίδευση? Γιατί δεν έστειλε την ομάδα ασφαλείας, όπως την αποκαλεί, να πάει κάποιος ξαφνικά στην εκπαίδευση για να δει τι γίνεται? Εξετάσεις, τις οποίες σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες του Sky, ο προφυλακιστής σταθμάρχης είχε αριστεύσει τόσο στα προφορικά του όσο και στα γραπτά του. Οι βαθμοί του ήταν άριστοι. Και όχι μόνο αυτό. Η εκπαίδευση του 59χρονου σταθμάρχη διήρκεσε από την 1η 8ου του 2022 έως τις 23 1ου του 2023. Οι εξετάσεις του δίνονται στις 23, στις 24 και στις 25 Ιανουαρίου και αφορούν μια σειρά θεμάτων της λειτουργίας του σιδηρόδρομου. Πριν καν βγουν οι απαντήσεις του στις 26 Ιανουαρίου, βρίσκεται κανονικά σε βάρδια σε περιφερειακό σταθμό. Η νέα σταθμάρχης της Λάρισας μιλά στον Sky και εξηγεί τις τεράστιες ευθύνες της θέσης αυτής, αλλά και τα λάθη που έγιναν το μοιραίο βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου. Είπανε ότι ήταν το κλειδί εδώ γυρισμένο, το 118ΑΒ, στην παρακαμπτήριο. Mm-hmm. Αν ήταν το κλειδί στην αυτόματη χάραξη, πηγαίνοντας να χαράξω τη διαδρομή του τρένου, γυρίζει το κλειδί αυτόματα στην ευθεία. Εκπαιδεύτηκα από τον Νοέμβριο του 2002 μέχρι τον Μάρτιο του 2003 και από τον Αύγουστο του 2011, όπως σας είπα, ήρθα στα κύρια καθήκοντά μου. Μαθήτευσα αρκετό καιρό με παλαιούς σταθμάρχες. Την ίδια ώρα, πέρα από την εκπαίδευση και τα λάθη των σταθμαρχών, η κάμερα του Sky καταγράφει και την τεράστια έλλειψη ασφαλείας του σιδηροδρομικού συστήματος στην περιοχή της Λάρισας και του Βόλου. Είμαστε και εδώ στην οδό Κάρλας. Αυτή η διάβαση προφανώς παίρνει Όσκαρ κακοτεχνίας. Εδώ στενεύει η οδός και βέβαια όποιος αποφασίσει να στρίψει για να περάσει τη διάβαση, επί της ουσίας δεν θα δει ποτέ το τρένο που έρχεται από τη Λάρισα για το Βόλο. Όταν οι γραμμές είναι μέσα στη κατοικημένη περιοχή, κατοικήσιμη περιοχή, πρέπει, χρειάζεται περίφραξη. Έπειτα ένα πρόβλημα πέρυσι που είχε γίνει στην διάβαση την προηγούμενη, πιο πίσω από εμάς, δεν ήταν χαλασμένες οι ράμπες και τα χόρτα είναι πολύ μεγάλα. Mm-hmm. Δεν είναι ακόμα. Η ορατότητα είναι μικρή, πρέπει να μπει όλο το αμάξι μέσα στις γραμμές. Σύμφωνα πάντως με την ΡΑΣ, η αυτεπάγγελτη έρευνα συνεχίζεται και είναι πολλά που θα δημοσιευθούν στην πορεία.